Στο βίντεο αυτό θα σας δείξουμε πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε πλαίσια για να αλλάξετε την εμφάνιση της σελίδας σας. Για παράδειγμα, μπορείτε να προσθέσετε πλαίσιο στο δωμάτιο ή στη φωτογραφία του δωματίου ή σε οποιοδήποτε άλλο blog της σελίδας. Ας δούμε πώς γίνεται με τα δωμάτια. Αφού έχουμε ανοίξει το παράθυρο με τις ρυθμίσεις, επιλέγουμε το tab πλαίσιο, με το οποίο μπορούμε να πειραματιστούμε. Θα επιλέξουμε την επεξεργασία πλαισίου για το περίγραμμα του δωματίου. Θα βάλουμε ένα πλαίσιο με πλάτος 1 πίξελ και το στυλ του θα είναι κανονικό. Μπορούμε να επιλέξουμε το χρώμα του και μπορούμε επίσης να δώσουμε καμπύλες στις γωνίες του για να το κάνουμε πιο όμορφο. Μπορούμε επίσης να αλλάξουμε και τις φωτογραφίες και να τις κάνουμε πιο στρογγυλεμένες. Όπως μπορούμε να δούμε και στη δημόσια σελίδα μας, το δωμάτιο τώρα έχει πλαίσιο και όλες οι φωτογραφίες είναι στρογγυλεμένες. Αυτά για τα πλαίσια, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε όποιο blog θέλετε και να κάνετε τις ίδιες αλλαγές.